Είμαστε έτσι συγκινημένοι που βρισκόμαστε εδώ στο βήμα και στο χώρο που πέρασε ο Άγιος Γέροντας ο πατήρ Χαράλαμπος ο Βασιλόπουλος και με τους αγώνες το αγίασε και άλλοι πατέρες και ο πατήρ Μάρκος, μετά και ο πατήρ Επιφάνιος ο Θεοδωρόπουλος εδώ συνεργαζόταν, αλλά ειδικά ο πατήρ Χαράλαμπος με τους μεγάλους αντιρρητικούς αγώνες που έκανε. Ένα παλαιό βιβλίο που είχε εκδώσει ο Ορθόδοξος τύπος στην αρχή νομίζω, του Παναγιώτη του Σωτήρκου, λεγόταν Οδηγός Ορθοδοξίας και είχε κείμενα του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, διάφορα κείμενα αντιπροσωπευτικά όμως της θεολογίας του Αγίου Νικοδήμου, σε κέρια ζητήματα ορθοδόξου πίστεως και ζωής. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε να αναπτύξουμε στην αγάπη σας και μερικά κέρια ζητήματα μέσα από την θεολογία του Αγίου Φιλοθέου του Ζερβάκου. Η θεολογία των Αγίων είναι οδηγός για όποιον θέλει να πιστεύει και να ζει ορθόδοξα, διότι δεν ήταν απλώς καρπός διανοήσεως, σκέψεως, αλλά ήταν απάβγασμα καρδίας καθαράς, φωτισμένης με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Πρώτα-πρώτα ήταν βασισμένη στην παράδοση. Στην Ορθοδοξία εμένουμε στην παράδοση των Αποστόλων και των Αγίων Πατέρων, διότι η πίστη που ο Κύριος έφερε στον κόσμο, όπως λέει μέσα η Αγία Γραφή, άπαξ παρεδόθη, μια φορά παρεδόθη. Δεν μπορούμε να την τροποποιήσουμε μετά. Και η Εκκλησία όσες φορές νομοθέτησε, εν Αγίο Πνεύμα την νομοθέτησε, όπως είπε πάλι ο Κύριος, ότι το Άγιο Πνεύμα οδηγήσει εμάς εις πάσαν την αλήθεια. Γι' αυτό και τις νομοθεσίες που έχει η Εκκλησία, τους ιερούς κανόνες κλπ. Και ό,τι είναι μέσα στην Αγία Γραφή τα φυλάμε ως κόρην οφθαλμού. Δεύτερον, η θεολογία των Αγίων είναι απλανής, διότι ήταν και βιωμένοι μέσα στον προσωπικό τους αγώνα να φτάσουν στον Θεό. Οι Άγιοι είναι αυτό που λέμε είχαν μέθεξη Θεού. Τον ζούσανε τον Θεό. Η πίστη τους ήταν ζωντανή. Όταν έτσι προσευχή του Αγίου Φιλοθέου έκανε θαύματα, τι σημαίνει αυτό, ότι ζούσε τον Θεό. Πολλά θαύματα έτσι και μας λένε και είναι και γραμμένα και αυτό και η θεολογία των Αγίων είναι μαρτυρημένη, βεβαιωμένη από τον ίδιο τον Θεό, ακριβώς με τα σημεία που τους έδωσε την εξουσία να κάνουν. Γι' αυτό λοιπόν και πρέπει αυτή τη θεολογία, αυτή την ομολογία τους να έχουμε κι εμείς οδηγό, ιδίως αυτές τις έσχατες ημέρες, όπου οι πολλοί ξέφυγαν πια από το δρόμο του Θεού και φτάνουμε ίσως τα χρόνια που έλεγε ο Άγιος Αντώνιος, ίσως φτάσαμε κιόλας δηλαδή, που έλεγε ότι θα τρελαθούν οι άνθρωποι και αν βλέπουν κανένα λογικό θα τον λένε τρελό. Και δυστυχώς ακόμα και εκκλησιαστικές κεφαλές παρεκκλίνουν σε θέματα πίστεως. Γι' αυτό πρέπει και εμείς να στρέψουμε το δικό μας το βλέμμα προς τους Αγίους για να κρατηθούμε από αυτούς, να μην ξεπέσουμε κι εμείς από τα άσχημα παραδείγματα που βλέπουμε. Ειδικά όμως για τον Όσιο Φιλόθεο προτιμήσαμε τον όρο ομολογία. Γιατί? Διότι όντως ο Άγιος Γέροντας δεν θεολόγησε απλώς, αλλά ομολόγησε προς όλους την αλήθεια της πίστεως. Από νέος ακόμη, αρχιμανδρίτης, ιερομόναχος, με υπομνήματα προς τους ποιμένες της Εκκλησίας και προς τους άρχοντες της πολιτείας, προσπάθησε να επαναφέρει το σκάφος της Ορθοδόξου Εκκλησίας της Ελλάδος, αλλά και όλου του έθνους, στην ορθόδοξη πορεία πλεύσεώς του. Απευθύνθηκε ακόμη προσωπικά
σε χιλιάδες ανθρώπους, αλλά και προς όλο τον ελληνικό λαό, ομολογώντας την αλήθεια και καλώντας σε μετάνοια. Δεν φοβήθηκε να το κάνει αυτό σε μια περίοδο που ήδη ο ορθολογισμός και η θρησκευτική αδιαφορία επικρατούσε και γνώριζε ότι πολλοί είναι οι αντικείμενοι και λίγοι οι ομόφρονες και πράγματι εισέπραξε πολλούς ονειδισμούς. Αλλά αυτό ακριβώς βεβαιώνει ότι επρόκειτο περί ομολογίας. Ποιο είναι το θεμέλιο, λέει καταρχάς ο Άγιος, αν θέλουμε να ανεβούμε στον ουρανό? Για να φτάσουμε στον ουρανό, ποιο είναι το θεμέλιο, το πρώτο? Η πίστη στο Θεό. Αυτό είναι το πρώτο και αναγκαιότερο εφόδιο. Αλλά η πίστης η ορθόδοξος, η πίστης η ζωντανή, που συνοδεύεται και με τα έργα, και για αυτήν αξίζει και το μαρτύριο. Λέει λοιπόν ο Άγιος εκεί ότι θεμέλιο και βάση του οίκου της ψυχής μας είναι η πίστης. Και κάνει και μια μικρή απολογία προς αυτούς που λένε «Α, δεν υπάρχει τίποτα». Καλά λέει. Εσείς άμα δείτε κανένα πλοίο μεγάλο, έτσι λέει, το θαυμάζετε. Αν δείτε κανέναν ουρανοξύστη, τον θαυμάζετε. Εδώ λέει που βλέπετε τον παναρμόνιο κόσμο, τον κόσμο που έχει τόση αρμονία, τόση σοφία μέσα στο σχέδιο, δεν το θαυμάζετε, λέει. Δεν λέτε ότι όπως το πλοίο κάποιος το έκανε, όπως τον ουρανοξύστη, αυτό δεν έγινε μόνος του, αλλά κάποιος τον έκτισε, κάποιος τον σχεδίασε. Πολύ περισσότερο, λέει, τον κόσμο αυτό που οι ουρανοξύστες και τα καράβια είναι μηδέν μπροστά του, λέει. Ποιος τα έκτισε? Λέει, τόσο, λέει, πια έχετε, λέει, τυφλωθεί. Αιτία δε αυτής της πνευματικής τυφλώσεως είναι η αμαρτία. Η αμαρτία και η αιμονή στην αμαρτία είναι και η αιτία της απιστίας. Αλλά δεν φτάνει, είπαμε, η πίστης απλώς, πρέπει να είναι η πίστης ορθόδοξος. Και ακριβώς η ορθόδοξος πίστης είναι αδιαπραγμάτευτη. Δεν διαπραγματεύεται. Γι' αυτό και ο Άγιος Γέροντας, όταν έβλεπε αυτά τα ανοίγματα προς τον Πάπα και τα λοιπά, στάθηκε έτσι μεγάλο αντέρισμα της Ορθοδοξίας και είπε πως όχι μόνο με αυτά που κάνουμε θα φέρουμε τον Πάπα προς εμάς, αλλά κινδυνεύουμε και εμείς ακόμα να ξεφύγουμε και ο λαός να ξεφύγει, αλλά και σχίσματα να γίνουν πολλά. Λοιπόν, στάθηκε βράχος της πίστεως εναντίον και των κυμάτων της απιστίας και στο θέμα του οικουμενισμού. Κάποιος παπικός, ρωμαιοκαθολικός πιστός τον κατηγόρησε, καλά, λέει, είστε εναντίον της ενώσεως? Όχι, του λέει, είμαι υπέρ της ενώσεως, αλλά το καλό δεν είναι καλό εάν δεν γίνει και καλά. Τι μεγαλύτερο, λέει, καλό από την ένωση? Αλλά όταν γίνει κατά Θεόν και όχι σύμφωνα με τους ιδιωτελείς σκοπούς και επιδιώξεις και την ύποπτη ιδιογνωμοσύνη του καθενός, ό,τι δηλαδή έχει στο νου του ο καθένας. Μόνο, λέει, αν ταπεινωθεί ο Πάπας και εσείς να δείτε και να αναγνωρίσετε και να ομολογήσετε πού βρίσκεται η αλήθεια, και τότε σε αυτήν την ταπείνωση θα ενεργήσει και η Θεία Χάρις και έτσι θα έρθει η ποθητή ένωσης. Εκείνο που προέχει και για το οποίο πρέπει να γίνεται κυρίως λόγος είναι να ενωθούν οι εκκλησίες εξ επόψεως της μιας και της αυτής πίστεως, του ενός και του αυτού βαπτίσματος, όπως μας τα παρέδωσαν ο Κύριος και οι Απόστολοι, τα ανέπτυξαν και τα διαφύλαξαν δίκην κόρης οφθαλμού και μας τα παρέδωσαν οι 7 οικουμενικές σύνοδοι. Αυτά, λέει, τα παραβίασαν και τα αθέτησαν ποιοι? Οι Πάπες μετά το σχίσμα.
με τις πονηρές και ιδιοτελείς χειροτομίες τους. Και εσείς τώρα, λέει, υφίσταστε αυτές τις συνέπειες. Και όχι μόνο τώρα, αλλά προσέξτε το αυτό. Το φρικτότερο, λέει, θα υποστείτε στη μέλουσα ζωή, εφόσον δεν θα συνέλθετε και να αποτινάξετε τον ζυγό όχι του Κυρίου, αλλά του Πάπα. Επισημαίνει έτσι με ζωντανή και καυτερή γλώσσα, θα λέγαμε, συγκεκριμένες μεγάλες πλάνες του ρωμαιοκαθολικισμού που εμποδίζουν την ένωση. Το πρωτείο εξουσίας που διεκδικεί ο Πάπας, το αλάθητο, το ράντισμα αντίγεια του βαπτίσματος, την προστίκη του Φιλιόκβε στο σύμβολο της πίστεως. Αλλά δεν διστάζει να επισημάνει και μικρότερες παραβάσεις τους, όπως το ξύρισμα των ιερέων, τους οποίους αποκαλεί, λέει, γυναικοπρόσωπους, είναι έτσι όπως είναι, το οποίο και το θεωρεί παρέκβαση του νόμου του Θεού. Παραθέτει και μαρτυρία πατέρων του Αγίου Μάρκου, του Αγίου Νεκταρίου, για το αδύνατον της ενώσεως. Δεν μιλά για αυτά έτσι ως κάτι θεωρητικά, αλλά ως αυτά ζητήματα για τα οποία πονούσε. Και έλεγε ότι τυχόν υποχώρηση ημών των Ορθοδόξων από την αλήθεια και εμάς θα μας αποκόψει από την ίδια την πηγή της ζωής. Μεταξύ αντιθέτων δογμάτων δεν υπάρχει μέσον. Αυτό είναι του Αγίου Μάρκου μία ρίση, την οποία παραθέτει ο Άγιος Φιλόθεος. Έχουμε το φως και το σκοτάδι. Δεν μπορεί να υπάρξει ένωση. Ή το ένα είναι ή το άλλο. Αν πάμε στο σκοτάδι, φεύγουμε από το φως. Θεωρεί δε τον παπισμό πρόδρομο του Αντιχρίστου. Αυτό μας θυμίζει, να κάνουμε μια μικρή παρέκβαση εδώ, τον λόγο του Αγίου Κοσμά του Ετωλού, που έλεγε ότι δύο αντίχριστοι είναι, ο ένας λέει αυτός που έχουμε στο κεφάλι μας, ο μουσουλμανισμός δηλαδή, και άλλος λέει ο Πάπας. Και δυστυχώς αυτόν τον λόγο, το οποίο συνέχινε και ο λόγος που είπε ο Άγιος Φιλόθεος, ότι ο παπισμός είναι πρόδρομος του Αντιχρίστου, δυστυχώς τον λόγο του Αγίου Κοσμά βρέθηκαν κάποιοι να πούνε ότι άλλοι δεν τον είπε ο Άγιος Κοσμάς, αλλά τον έβαλαν μετά κάποιοι άλλοι μέσα στα κείμενα του Αγίου Κοσμά. Δυστυχώς έτσι κάποιος φιλόλογος που ήταν έτσι πιστός, αλλά πήρε κάποιες έτσι διδαχές, βρήκε ίσως κάποια χειρόγραφα που δεν είχαν αυτό το λόγο και τα πολιτοποίησε. Και μάλιστα βρέθηκε και κάποιος σημερινός επίσκοπος να πει ότι αυτό το λόγο τον προσέθεσε ο πατήρ Αυγουστίνος, ο κατιώτης. Μεγάλο σφάλμα. Γιατί υπάρχουν χειρόγραφα και αποδείχθηκε και γράφτηκε και στη σπίθα, παρατέθηκα, που δείχνουν ότι τον είπε όντως ο Άγιος Κοσμάς. Λοιπόν, γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Φιλόθεος, με πόνο έτσι για τους πλανηθέντες, ότι αν δεν μετανοούν να απομακρυνθείτε, λέει, από κοντά τους. Βέβαια, επειδή και ο ίδιος είχε και αλήθεια και αγάπη, μπορούσε να διαλέγεται χωρίς να συγκαλύπτει την αλήθεια, αλλά και με καλό τρόπο, διότι παίζει ρόλο και αυτό. Όταν μιλάμε με ανθρώπους αντιθέτους, πρέπει να έχουμε και κάποιο σωστό τρόπο και ευγένεια και αγάπη. Και όταν διαβάζει κανείς τις επιστολές του Αγίου Φιλοθέου, το βλέπει αυτό, τον ωραίο τρόπο που διαλεγόταν και την ταπείνωση του ιδίου, που ταπεινωνόταν και έλεγε ότι εγώ είμαι ελάχιστος. Παραθέτει επίσης μαρτυρίες αμετανοησίας των ιδίων των παπικών. Από την εφημερίδα Καθολική Πλευρής λέει δεν αρνούμαστε αυτά, ούτε το αλάθη, ούτε το πρότιο του Πάπα της εξουσίας. Και επίσης επισημαίνει, λέει, αν ο Πάπας, λέει, θέλει να δείξει ένα καλό, ας πούμε, ότι κάνει βήματα προς την Ορθοδοξία, το πρώτο, λέει, που πρέπει να κάνει είναι ποιο? Το να σταματήσει να υπάρχει η ουνία, που είναι η προβατός χυμηλή και εμφανίζονται ως Ορθόδοξοι, ιδίως στις σλαβικές χώρες,
και εκεί στην Ουκρανία τώρα έτσι που γίνεται όλος αυτός έτσι ο πόλεμος, εκεί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Λοιπόν, εμφανίζονται τους Ορθόδοξους ενώ είναι Ρωμαιοκαθολικοί. Ήταν το κόλπο των παπικών για να τραβήξουν τους Ορθοδόξους. Αλλά ο Πάπας δεν το κάνει αυτό. Την ουνία την αφήνει. Τι κατάφερε, λέει ο Αθηναγόρας, με όλα αυτά, τι κατάφερε? Δεν τους έφερε πιο κοντά με αυτές τις κινήσεις του. Αντιθέτως, ο Άγιος Φιλόθεος θρηνεί για το τέλος των φιλοπαπικών και παραθέτει μαρτυρία για το θάνατο του Πατριάρχη Ιωσήφ, που ήταν τότε στις μέρες του Αγίου Μάρκου του Ευγενικού, όταν πήγαν και κάναν τη Σύνοδο Φεράρας Φλωρεντίας. Πριν φύγουν από την Κωνσταντινούπολη, ο Πατριάρχης, ο Ιωσήφ, έλεγε «Έχω, λέει, πληροφορίες ότι θα μας υποδεχθούν με καλό τρόπο, ότι θα δεχθούν και αυτή την Ορθοδοξία». Πήγανε και βρήκαν το αντίθετο. Όχι μόνο δεν πήγαιναν οι παπικοί προς την Ορθοδοξία, αλλά εφάρμοσαν σκληρά μέτρα ακόμα και προς ιδίως Ορθοδόξους. Ακόμα και το φαγητό τους στερούσανε για να υπογράψουν τον όρο της ενώσεως. Επίσης αντιμετωπίζει και το άλλο το πρόσχημα των οικουμενιστών, που λένε ότι εμείς δεν πάμε να ενωθούμε έτσι, αλλά να κάνουμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να αντιμετωπίσουμε τη φτώχεια, την αθεία, τον εξωτερικό πόλεμο. Αλλά λέει έτσι, λέει, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα, διότι η ένωση πρέπει να είναι πρώτα θρίαμβος της αληθείας και έπειτα της αγάπης. Δηλαδή, αν δεν έχουμε την αλήθεια, τότε πώς θα κάνουμε χωριό που λένε? Με αίρεση τεινά θα υστερεί. Όσοι πέφτουν σε κάποια αίρεση, λέει ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας και παραθέτει αυτή η μαρτυρία ο Άγιος Φιλόθεος, θα στερηθούν του ενδύματος της αυθαρσίας. Γι' αυτό και είναι πολύ βασικό έτσι αυτό το θέμα, το ότι θα πρέπει να προσέξουμε όχι εμείς να πέσουμε σε αίρεση, αλλά και τους αιρετικούς να τους φέρουμε προς την Ορθοδοξία. Δεν χρειάζονται πολλοί διάλογοι, λέει ο Άγιος Φιλόθεος. Χρειάζεται διάθεσης για επιστροφή στην αρχική αμόμητη πίστη, την αποκαλυφθήσα εκ Θεού που διαφύλαξε η Ορθοδοξία. Τότε, λέει, η ένωση είναι θέμα ελαχίστου χρόνου. Αν θέλουν, λέει, διαλόγους και συζητήσεις, αυτά πρέπει να γίνουν πάνω στο σύμβολο της πίστεως σε 10 λεπτά της ώρας. Συμφωνείτε? Αποκτήετε την πλάνη και τις αιρέσεις σας. Επιστρέφετε εις το Θεό και την Αγία Εκκλησία. Σας δεχόμαστε. Δεν δέχεστε? Πηγαίνετε εκεί που σας στέλνουν οι Άγιοι Απόστολοι, οι Άγιοι Πατέρες και οι 7 Οικουμενικές Σύνοδοι. Πού δηλαδή να πάνε? Είναι φοβερό. Εις το ανάθεμα. Προηγείται λοιπόν η ενότητα στην αλήθεια της πίστεως και για να επιτευχθεί κάτι τέτοιο χρειάζεται ταπείνωσης. Το εμπόδιο είναι η υπερηφάνεια που μας εμποδίζει για να επιστρέψουν και εκείνοι έτσι προς την αληθινή πίστη. Τυχόν όμως ψεύδο ένωσης θα προξενήσει νέα σχίσματα, προλέγει ο Άγιος Φιλόθεος. Επίσης αντιμετώπισε ο Άγιος Γέροντας και το θέμα της συγκλήσεως νέας Οικουμενικής Συνόδου, που είχε ήδη αρχίσει από τότε, από τα χρόνια του, και στην οποία αντιτάχθηκε έτσι στεναρά, όπως και ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς και ο Άγιος Γέροντας Δανιήλ ο Κατουνακιώτης. Λέει εκεί ο Άγιος Φιλόθεος, λέει, ετοιμάζονται να κάνουν, λένε, ας πούμε, για νέα Πανορθόδοξη και τα λοιπά σύνοδο. Λέει, τι να το κάνουν, λέει, αν πρόκειται, λέει, να ασχοληθούν με ζητήματα που τα έχουν λύσει οι πατέρες, όπως παραδείγματος χάρη ο δεύτερος γάμος κληρικών, τον οποίο οι πατέρες τον έχουν απαγορεύσει, οι νηστείες τις οποίες έχουν καθορίσει, το Πασχάλιο που έχουν καθορίσει επίσης,
τα ράσα και οι κόμοι των κληρικών που και αυτά είναι καθορισμένα. Αν λοιπόν λέει πρόκειται να ασχοληθούν με αυτά, αυτά τα έχουν λύσει λέει οι πάτερες, δεν χρειάζεται να ασχοληθούν με αυτά. Αν όμως λέει προσπαθήσουν να μετατρέψουν τα ήθη, τα έθη, τους κανόνες, τις παραδόσεις της Ορθοδοξίας, τότε η σύνοδος αυτή δεν θα είναι ούτε κανονική, ούτε οικουμενική. Τότε και ένας επίσκοπος μπορεί να την ανατρέψει. Όπως ο Άγιος Μάρκος Ευγενικός, όταν οι άλλοι είχαν υπογράψει, μόνο ο Άγιος Μάρκος δεν υπέγραψε. Και τότε είπε ο Πάπας, εφόσον ο Μάρκος δεν υπέγραψε, δεν κάναμε τίποτα. Και πράγματι έτσι έγινε, γιατί μόλις γύρισαν πίσω, ο λαός δεν τους δέχθηκε καθόλου, δέχθηκε τον Άγιο Μάρκο και οι ίδιοι τι λέγανε, να μας κοβόταν το χέρι λέγανε, που υπέγραψε, έτσι λέγανε. Επίσης λέει ο Άγιος Φιλόθεος ότι κι αν γίνει λέει τέτοια ψευδοσύνοδος, θα ανατραπεί κατόπιν από άλλη κανονική σύνοδο. Θα τα φέρει τα πράγματα ο Θεός. Όπως έγινε ας πούμε οι οικονομάχοι είχαν κάνει μεγάλη σύνοδο με πολλούς επισκόπους εναντίον των εικόνων. Αλλά ήρθαν τα πράγματα με την πρόνοια του Θεού και έγινε μετά η 7η Οικουμενική Σύνοδος που έδειξε πώς πρέπει οφείλουμε να προσκυνούμε τις Άγιες εικόνες. Και το ίδιο έγινε και επί Μεγάλου Φωτίου. Μία τέτοια σύνοδος, ψευδοσύνοδος, θα προξενήσει ταραχή, σύγχυση στην Εκκλησία και σχίσματα. Θα επισύρει την οργή του Θεού. Και στους εαυτούς τους θα την κάνουνε και στον λαό. Ο Όσιος Φιλόθεος είναι από τους ελαχίστους που έβλεπε έτσι ζωντανή την παρουσία και την επέμβαση του Θεού, ιδίως στα θέματα αυτά της Εκκλησίας, και από τους ελαχίους που μιλούσε για την οργή του Θεού, ότι δηλαδή δεν θα αφήσει ο Θεός. Εμείς μπορεί να παρεκκλίνουμε, αλλά θα έρθει η επέμβαση του Θεού. Δεν ανέχεται ο Θεός την αμαρτία να μείνει για πολύ. Όταν φτάνει πια, όταν ξεχυλίζει το ποτήρι, τότε θα έρθει η επέμβαση του Θεού. Τι θα έπρεπε λέει να συζητήσει μια τέτοια σύνοδος? Προσέξτε τι θέματα βάζει τώρα ο Άγιος Φιλόθεος, που δεν τα βάζουν βέβαια εκείνοι. Λέει την καθαίρεση και την παραίτηση των αρχιερέων και λοιπών κληρικών που υπέπεσαν σε αμαρτίες που είναι κολλήματα ιεροσύνης. Επίσης το ίδιο για ιερείς αρχιερείς που καταφρονούν τους ιερούς κανόνες. Μπορεί δηλαδή άλλος άνθρωπος, κάποιος, να πέσει σε ένα παράπτωμα, σε ένα σφάλμα, και άλλο που είναι πολύ πιο χειρότερο, να καταφρονήσει λίβδιν τους ιερούς κανόνες της Εκκλησίας. Δεν είναι τίποτα το πηδάλιο. Όποιος το λέει αυτό, λέει ο Άγιος Φιλόθεος, τότε πέφτει σε ανάθεμα, δηλαδή χωρίζεται από την Εκκλησία. Λοιπόν, και επίσης λέει θα πρέπει να δώσουν γνώμη εκτός των αρχιερέων και άλλοι κληρικοί και ευσεβείς λαϊκοί. Και πώς πρέπει να γίνει λέει η προπαρασκευή αυτής της συνόδου? Δεν φτάνουν οι συζητήσεις. Χρειάζεται λέει, προσέξτε, νηστεία, προσευχή, μετάνοια και καθαρή εξομολόγηση. Και τον ίδιο τον αρχιερέων λέει. Την έχουνε. Και εκεί έτσι διαπιστώνει έτσι ότι λέει ελάχιστοι λέει αρχιερείς λέει την έχουνε. Το ίδιος ο Άγιος Φιλόθεος το λέει. Βλέπετε πώς είναι πνευματικές οι προϋποθέσεις των Αγίων. Δεν είναι απλώς έτσι γνώση αρχικές να καθίσουμε να δούμε αυτά, αλλά είναι πνευματικό το θέμα, να ζήσουμε τον Θεό και μετά να θεολογήσουμε. Εκεί στα νησιά, αν πάτε, θα δείτε που οι παλιοί έστειναν εκεί στα χωράφια, επειδή είναι επικλινή και έφευγε το χώμα, στείνανε λοιπόν συνεχώς τα λεγόμενα αντερίσματα, δηλαδή τυχεία.
Πέτρες, ναι, με πέτρες. Πέρανε πέτρες που αυθονούν εκεί στα νησιά και στείνανε αυτά ακριβώς τα ατυχεία για να μπορούν να συγκρατούν το χώμα. Λοιπόν, δεν βάζουν μόνο μεγάλες πέτρες, βάζουν και μικρές πέτρες. Γιατί η μικρή πέτρα μπαίνει εκεί στα χωρήματα και συγκρατεί τις μεγάλες. Αν πάει κανείς να βγάλει τις μικρές τις πέτρες, θα φύγουν και οι μεγάλες. Λοιπόν, αυτή είναι μια εικόνα που φέρνει ο Άγιος Φιλόθεος, την οποία έτσι και άλλοι πατέρες πριν από αυτόν την είχαν φέρει. Μάλιστα υπάρχει και στη Διαθήκη του Φιλοθέου του πρώτου του ηγουμένου της Μονής μας, του οποίου διάδοχος ήταν και ο Άγιος Φιλόθεος, ο Ζερβάκος. Υπάρχει αυτή η εικόνα. Δεν μπορούμε να παρασαλεύσουμε τις εκκλησιαστικές παραδόσεις, όσο μικρές κι αν μας φαίνονται. Γιατί τότε θα σαλευθούν και οι μεγάλες. Θα φτάσουμε να σαλεύσουμε και τα ίδια τα δόγματα της πίστεως. Ποιες είναι αυτές οι παραδόσεις? Αναφέρεται έτσι σε μερικές. Οι νηστείες, μια άλλη έτσι που έκαναν κάποιοι που ήταν η παρέκβαση παραδόσεων, είναι η εισαγωγή οργάνων στην Θεία Λατρεία. Μια άλλη παράδοση της Εκκλησίας ήταν επίσης το εορτολόγιο, και γι' αυτό και όταν έγινε η αλλαγή του παλαιού εορτολογίου στο νέο, τότε και το μοναστήρι εκεί οι πατέρες και ο Άγιος Φιλόθεος δεν το είχαν δεχθεί και είχαν αντιδράσει. Αλλά μετά όταν είδανε και δέχτηκαν ότι πράγματι δεν είναι θέμα πίστεως, έκαναν υποχώρηση και το εδέχθησαν. Έτσι λοιπόν λέει ο Άγιος Φιλόθεος, το οποίο έτσι πολύ τον πόνεσε όλη αυτή η ιστορία, ότι η αλλαγή αυτή έγινε απερίσκεπτα, αμελέτητα, ακανόνιστα και γι' αυτό έφερε σύγχυση και αταξία και σε όλη την εκκλησιαστική ακολουθία. Αποτελούσε δε αρχή για την προσπάθεια εισαγωγής και άλλων νεωτερισμών εντός της Εκκλησίας. Αλλά όμως ας το προσέξουμε αυτό. Δεν είναι, λέει ο Άγιος, θέμα πίστεως. Ο Χριστός μας λέει, δεν ήρθε να μας παραδώσει το ημερολόγιο. Γι' αυτό και έμεινε και ο ίδιος στην Εκκλησία και τα μυστήρια της Εκκλησίας λέει, είναι εγκυρότατα, κανονικότατα. Οι νεομερολογείτε, λέει, πιστεύουν, λατρεύουν και προσκυνούν τον αληθινό Θεό. Στα μυστήριά τους επιφυτά η χάρις του Παναγίου Πνεύματος, την οποία επικαλούνται. Τα μυστήρια τα τελεί και τελειώνει το Πνεύμα το Άγιο, δια των υπηρετών και λειτουργών του υψίστου και όχι το παλαιό ημερολόγιο. Γι' αυτό και σε κάποιους έτσι παλαιοημερολογίτες που επέμεναν και μάλιστα έφταναν να αμφισβητούν τα μυστήρια της Εκκλησίας και να εκφράζονται πολύ άσχημα, και εδώ ο Άγιος έτσι βλέπετε η πείρα παραθέτει παραδείγματα κάποιων τέτοιων έτσι παλαιομερολογητών ιερών που είχαν τραγικό τέλος. Κάποιος από αυτούς λέει που έλεγε ότι η Θεία Κοινωνία λέει των ημερολογητών δεν είναι τίποτα, μιλούσε πολύ άσχημα, έφτασε λέει να τρώει τα κόπρανά του. Και τι λέει, τους αποκαλεί δε χρονολάτρες, αυτούς που λένε αυτά τα πράγματα. Εσείς λέει, εφόσον λέτε ότι το ημερολόγιο είναι το κύριο θέμα και όχι η πίστης, λατρεύετε τον χρόνο, το ημερολόγιο και όχι τον Χριστό. Θέλει πολύ πρόσοχη έτσι και πολύ διάκριση, βλέπετε, πως ενώ πονούσε ο Άγιος Γέροντας για αυτό το θέμα και ήθελε να επανέλθει η Εκκλησία στο Παλαιό και το προσπάθησε αυτό και ο ίδιος με υπομνήματά του και μέσω επισκόπων, και ο πατήρ Αυγουστίνος έτσι που έλεγε, ο Άγιος Φιλόθεος το επέμενε να έκανε με την υπόδειξη του Αγίου Φιλοθέου, έκανε υπόμνημα και ο πατήρ Αυγουστίνος τότε στη Σύνοδο για να επανέλθουμε στο Παλαιό. Αλλά βέβαια δεν το εδέχθησαν. Και έλεγε ο Άγιος Γέροντας και προς τον Αθηναγόρα, λέει, αντί να κάνει προσπάθειες προς παπικούς, εδώ να κάνει προσπάθεια προς Ορθοδόξους, να ενωθούμε πρώτα εμείς οι Ορθόδοξοι.
Δεν είναι όμως διχασμένη προσωπικότητα, γιατί βρέθηκε δυστυχώς και κάποια έτσι παλαιμερολογήθησα που κατηγόρησε τον Άγιο Γέροντα, λέει, μα τι λέει, έτσι λέει και αλλιώς λέει, είναι διχασμένη. Δεν είναι διχασμένη προσωπικότητα, αλλά μπορεί να διακρίνει το Κύριο που είναι η πίστη στο δόγμα και το δευτερεύον. Πονάει και γι' αυτό που έγινε, αλλά δεν το θεωρεί ως Κύριο. Δεν είναι δόγμα το ημερολόγιο. Επίσης πονούσε πολύ ο Άγιος Γέροντας για την απόκλιση της θεολογίας από την πατερική διδασκαλία. Θεωρούσε ότι η διδασκαλία των πατέρων είναι το θεμέλιο της Ορθόδοξης διδασκαλίας. Ο ίδιος έτσι είχε γράψει, είχε μαζέψει αποφθέγματα των πατέρων κατά θέματα και είχε κάνει 3 τόμους, δεν εκδόθηκαν αυτοί οι 3 τόμοι, πηγή θείων θησαυρισμάτων ονόμασε αυτό το έργο, το οποίο μακάρι να εκδιδόταν και πιστεύω πολύ θα μας διαφώτισε και θα μας ωφελούσε όλους. Και λέει επίσης ο Γέροντας εκεί ότι όσοι πάνε στην Ευρώπη αποβαίνουν πολέμοι δυστυχώς της Εκκλησίας και των πατρικών παραδόσεων. Βλέπετε είναι έτσι πως το ρεύμα της Δύσεως που ακριβώς επειδή είχε ξεφύγει από την Ορθοδοξία έχασε την χάρη και γι' αυτό τελικώς έφυγε και τελείωσε από την πίστη, έρχεται και σε εμάς. Αλλά δεν δίστασε να καυτηριάσει τέτοιες απόψεις και να έρθει έτσι σε αντίθεση μαζί τους. Επίσης, ποια είναι η αποστολή, λέει, των ποιμένων, των ιερέων. Την ιεροσύνη πολύ ψηλά την είχε και έλεγε ότι η αποστολή, λέει, των ποιμένων είναι να εξηλαιώσουν τον παροργισμένο Κύριο, λέει, για τις αμαρτίες μας που παροργίζεται ο Κύριος. Πρέπει οι ποιμένες έτσι με την προσευχή τους, με αυτά, να μπορούν να στέκονται τα αλεξικέραυνα του Θεού. Και επέμενε πολύ στην καθαρότητα των ιερέων. Και τι έλεγε, ότι όπως έτσι ο καλός ο ιερεύς μπορεί να εξηλαιώσει την οργή του Θεού, έτσι ο κακός ο ιερεύς φέρνει την οργή του Θεού. Και ανέφερε εκεί ένα φοβερό έτσι όραμα ενός Αγίου Ασκητού, τον 7ο αιώνα νομίζω, κάτω στην Παλαιστίνη, ο οποίος είδε έτσι ένα όραμα, ένα ποτάμι βρώμικο με ακαθαρσίες να μπαίνει μέσα στο ναό και να μπαίνει και μέσα στο ιερό και να τον μολύνει. Και έλεγε, έβλεπε τους ιερείς έτσι να κάθονται εκεί στο όραμα αυτό και δεν κάναν τίποτα. Λέει, μα δεν κάνετε, λέει, κάτι, λέει. Και τι είναι αυτό θέμα, έλεγε, τι είναι αυτό, και το απεκαλύφθη ότι αυτό είναι ακριβώς, λέει, το ότι μπήκε μέσα στην ιεροσύνη πολύ ακαθαρσία. Και γι' αυτό, λέει, θα έρθει η οργή του Θεού και τότε πράγματι πήγανε οι Πέρσες και καταστρέψαν έτσι το Ιεροσόλυμα. Γι' αυτό και παίζει μεγάλο ρόλο η καθαρότης στην ιεροσύνη. Και επέμενε πολύ γι' αυτό ο Άγιος Γέροντας. Ένα άλλο σημαντικό θέμα που στάθηκε ήταν το ορθόδοξο ήθος. Το ορθόδοξο ήθος δεν πρέπει να εκτραχυριστεί, να ακολουθήσει, θα λέγαμε, τη σύγχρονη πτώση. Γιατί θα φέρει την οργή του Θεού. Και αυτό το προέβλεπε από παλαιά, ήδη μετά τον πόλεμο, έλεγε ότι η ηθική και πνευματική κατάπτωση που θα ακολουθήσει αν υιοθετήσουμε έναν τουρισμό που θα στοχεύει μόνο στην ανάπτυξη της οικονομίας, αλλά θα βλάψει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, αυτή η ανάπτυξη θα φέρει την οργή του Θεού. Τέτοιες κοινωνίες μεταβάλλονται σε Βαβυλώνα, σε Σόδομα και Γόμορα. Το κακό πάντα υπήρχε, δεν είναι αποτέλεσμα πρόοδου. Εκεί ακολουθούν πόλεμοι εξωτερικοί, εμφύλιοι σπαραγμοί, σεισμοί και καταποντισμοί, λοιμοί με γιώτα
πείνα και λοιμή με όμικρον γιώτα, επιδημίες και πάσα θλίψης και περίστασης και όλα τα δεινά από τα οποία ήθελε να σωθούμε με το έλεος του Θεού. Δεν δίστασε ο γέροντας να καυτηριάσει επίσης το γυμνισμό, την άσεμνη αμφίεση των γυναικών, τους χορούς, που μάλιστα γινόντουσαν δυστυχώς έτσι και από εκκλησιαστικούς φορείς, το τονίζει εκεί και λέει πως ας πούμε τέτοιοι χοροί δεν είναι καλοί χοροί, αλλά αντίθετα λέει αυτοί οι χοροί είναι διαβολικοί και αναφέρει εκεί και το χορείο και του Άγιου Άννου του Χρυσοστόμου και του Μεγάλου Βασιλείου και μάλιστα αναφέρει πως ο Μέγας Βασίλειος έβαζε κανόνα έτσι σε γυναίκες που χόρευαν τέτοιους άσχημους χορούς μετά να κάνουν μετάνοιες λέει. Το πόδι λέει, που χόρευε τώρα λέει πρέπει να προσκυνεί τον Θεό. Επίσης ο Άγιος Γέροντας δεν δίστασε να καυτηριάσει και τις βλάσφημες λογοτεχνικές έτσι και άλλου είδους φιλοσοφικές θεωρίες όπως του Καζαντζάκη, του Παπανούτσου, παρότι άκουσε έτσι διάφορα ότι είναι αντίθετος προς την πρόοδο αυτά και τα λοιπά, το τι χαρακτηρισμούς αδίκους βέβαια, συκοφαντικούς του έβαλαν του Αγίου Γέροντος δεν λέγεται. Αλλά εκείνος επέμενε και έδειχνε ότι αυτή η αποστασία από το Θεό τελικά θα καταστρέψει και το έθνος μας. Κορυφή δε της ηθικής, του ήθους, του χριστιανικού έβλεπε πάντα την αγάπη. Αγάπησε λέει, έλεγε στα πνευματικά του τέκνα, στην πνευματική του διαθήκη. Αγαπήσατε λέει τον Θεό λέει μόλις σας την ψυχή, την καρδιά, το νου, τη θέληση και τον πλησίον. Δηλαδή κάθε άνθρωπο. Δεν κάνουμε διάκριση. Αν λέει αληθινά αγαπήσετε, τότε λέει θα φτάσετε να αγαπάτε τόσο πολύ ώστε τίποτα δεν θα μπορεί να σας χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Και όταν αγαπήσουμε τον Θεό, τότε θα αγαπηθούμε και από τον Θεό. Και τότε θα έρθει ο Θεός και θα σκηνώσει μέσα μας και θα γίνουμε τέκνα Θεού. Θαυμάζω έλεγε την άμετρη, λέει, άπειρη αγάπη του Θεού λέει, ο οποίος ενώ εμείς τον παροργίζουμε αυτά, εκείνος λέει μας αγαπά και περιμένει τη δική μας έτσι και έρχεται και μας καλεί σε μετάνοια. Και θυσίασε τον Υιό Του για μας, για να λυτρωθούμε από την κόλαση. Γιατί λέει Θεέ μου τόσο πολύ να μας αγαπάς? Η αγάπη αυτή λέει όταν την έχουμε τότε πραγματικά γινόμαστε αιτία και οι άλλοι να έρχονται προς τον χριστιανισμό. Διότι η αγάπη ήταν και η αιτία, όπως λέει, που τα έθνη υποτάχθηκαν, δέχθηκαν τον χριστιανισμό. Ένα άλλο σημείο που επίσης ο Άγιος Γέροντας επέμενε είναι η Θεία Λατρεία. Ο ίδιος το ζούσε, πολύ έντονο το βίωνε. Και όσοι έτσι τον είδανε μέσα στη Θεία Λατρεία, πολλοί έμειναν έκθαμβοι και από τα δάκρυά του και από την όλη παράστασή του, από την ψαλμοδία του, όρθιος για ώρες να ψέλνει, να λειτουργεί, στήλος ακλόνητος. Σήμερα έτσι έτυχε, γυρίζοντας εκεί από την Αίγινα που είχαμε πάει για προσκύνημα, συναντήσαμε κάποιον πατέρα που είχε έρθει στο μοναστήρι μας το 70 και τον είχε γνωρίσει και λέει ότι ήταν σε μεγάλη ηλικία, τότε ήταν γύρω στα 80 χρονών και ενώ λοιπόν ήταν σε μεγάλη ηλικία, είχαν μια αγρυπνία λέει της υπαπαντής, όλη νύχτα λέει ήταν εκεί ο Γέροντας, λέει, να ψέλνει, να κάνει με την καρδιά του. Και τα ζούσε αυτά. Περιγράφει εκεί ο Γέροντας Γρηγόριος ο Δοχιαρίτης ένα βιβλίο που έβγαλε για τους δύο Αγίους Γέροντες, τον Γέροντα Φιλόχιο της Πάτμου και τον Γέροντα Φιλόθη του Ζερβάκου, λέει πως έλεγε τον εξάψαλμο. Έτσι λέει, τον έλεγε απ' έξω και όπως τον έλεγε λέει, ασυναίσθητα λέει πολλές φορές
βημάτιζε σιγά σιγά και ενώ ήταν στο στασίδι στην αρχή του εξάψαλμου, στο τέλος του εξάψαλμου λέει βρισκότανε κοντά στην ωραία πύλη. Δηλαδή ο νους του γέροντα έφευγε πια από τα επίγεια, ψωνότανε στα ουράνια. Και αυτό έλεγε ότι όταν μπαίνουμε λέει μέσα στην εκκλησία πρέπει να αισθανόμαστε λέει, σαν να μπαίνουμε λέει, στον ουρανό λέει τον ίδιο. Και αναφέρει εκεί πέρα τα σχετικά χωρία της Αγίας Γραφής. Εν ουρανό και των πατέρων, εν ουρανό αισθάνει νομίζουμε. Λοιπόν, έτσι πρέπει να, όταν μπαίνουμε μέσα στην Εκκλησία να τα ζούμε αυτά. Και τότε λέει θα πάρουμε την ευλογία του Θεού και βγαίνοντας και από την Εκκλησία θα κουβαλάμε πάνω μας την ευλογία του Θεού και θα αντιμετωπίσουμε και τα διάφορα προβλήματα της ζωής. Και τότε λέει θα βλέπουμε και την πανταχού παρουσία του Θεού, ότι ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Όχι μόνο μέσα στην Εκκλησία, αλλά και παντού. Ένας λογοτέχνης, ο Ζήσιμος Λορετζάτος, έλεγε «Πάω να λουστώ στα δάκρυα του Φιλοθέου». Γιατί πραγματικά έτσι ο Άγιος Γέροντας τα ζούσε ιδίως τη Μεγάλη Εβδομάδα, τη Σταύρωση του Κυρίου. Εκεί στο κελί του είχε ένα μεγάλο εσταυρωμένο και είχε δίπλα μια πολύ ωραία προσευχή που την είχε συνθέσει ο ίδιος και αυτή η προσευχή ήταν βέβαια από ύμνους της Εκκλησίας πολλά μέρη της, αλλά ήταν σύνθεση του ιδίου. Και εκεί λέει μεταξύ των άλλων «Ου θέλω γλυκύτατε Ιησού, άτρωτος είναι, εγώ δηλαδή να είμαι άτρωτος, ορών σε τετρωμένων και το σταυρό προσιλωμένων και να σε βλέπω εσένα πληγωμένο και στο σταυρό προσιλωμένο». Τα αναγνώσματα, τα ψαλσίματα ήθελαν να γίνονται κατανοητά από τους πιστούς, όχι να διαβάζονται γρήγορα χάρη συντομίας. Και αυτό έλεγε και στα μοναστήρια και το ψαλτήρι λέει. Όχι, ας πούμε, μπουρ, αλλά λέει να το νιώθουμε, όπως έτσι και ο Άγιος Γέροντας, ο Άγιος Πορφύριος, το τόνιζε αυτό. Επίσης ήθελε να εφαρμόζεται με ακρίβεια και το τυπικό. Κάποτε μάλιστα στο μοναστήρι εκεί στη Λογοβάρδα είχε βάλει ακόμα και τα μεσόρια να διαβαστούν κατά την περίοδο της νηστείας των Χριστουγέννων. Δυστυχώς τώρα παντού εγκαταλείπουν. Ένα άλλο κέριο θέμα βλέπουμε στο Γέροντα είναι η αγάπη του για την πατρίδα, για την Ελλάδα μας. Γιατί έτσι η Ελλάδα είχε μεγάλη ιστορία και την παράδοση προπαντός της Ορθοδοξίας. Και ο Γέροντας αυτά τα δίδασκε, τα πονούσε και θυσίασε και τον εαυτό του. Επί κατοχής το μοναστήρι έδινε συσίτια εκεί στους ντόπιους και οι οποίοι σε κάποια στιγμή είχαν εφαρμόσει η Ιταλία αποκλεισμό και βοήθησε και έτσι ζήσανε πολλοί άνθρωποι. Επίσης τότε περιέθαλψε και Έλληνες αντιστασιακούς και ξένους στρατιώτες με κίνδυνο τη ζωή των πατέρων, γιατί σε κάποια στιγμή οι Ιταλοί ήθελαν να το τινάξουν το μοναστήρι στον αέρα. Και ο ίδιος τέλος πρόταξε τη ζωή του για να μην εκτελεστούν 125 νέοι. 1944 έκαναν απόβαση εκεί στην Πάρο κάποιοι σύμμαχοι συνεργασία με δικούς μας αντιστασιακούς και κάναν δολιοφθορές σε κάποιο αεροδρόμιο που χτίζαν εκεί οι Γερμανοί, που θα ήταν έτσι από τα κέρια αεροδρόμια του, στη μέση του Αιγαίου. Και τότε σκοτώσανε 2 Γερμανούς εκεί, τραυμάτισαν το διοικητή του αεροδρομίου και ο νέος διοικητής που ήρθε, ο Γερμανός, λέει θα εκτελέσουμε 125 νέους της Πάρου, δώστε μας τα ονόματα. Πήγε η επιτροπή να τον δει, αλλά δεν τους δέχτηκε καθόλου. Και τότε τον κάλεσε στο μοναστήρι Άγιος Γέροντας, τον φιλοξένησαν οι πατέρες, πήγε και στην εκκλησία και φεύγοντας, όπως το συνόδευε ο Άγιος Φιλόδωρος, προσευχόταν και έλεγε «Παναγία μου, φώτισε με τώρα τι να του πω», λέει.
Αλλά η Παναγία φώτισε πρώτο Γερμανό και λέει ο Γερμανός στον Γέροντα, Γέροντα, λέει, πες μου, λέει, τι χάρη θες να σου κάνω. Και τότε λέει ο Άγιος Γέροντας, λέει, πρώτα να μου υποσχεθείτε ότι ό,τι σας ζητήσω θα το κάνετε. Εντάξει, Γέροντα, του λέει ο Γερμανός και του δίνει το χέρι. Μετά λοιπόν του λέει ο Γέροντας, λέει, θέλω να μην εκτελέσετε αυτά τα 125 παιδιά, τους νέους, γιατί είναι άδικο να εκτελούνται οι αθώοι αντί για τους ενόχους. Και το ξέρετε κι εσείς ότι είναι αθώοι. Του λέει τότε ο διοικητής, Γέροντα, ζήτησε κάτι άλλο. Αυτό δεν γίνεται. Η εκτέλεση είναι αποφασισμένη και θα γίνει, διότι αν δεν γίνει, κινδυνεύει τότε και η ίδια μου η ζωή. Γιατί έχουμε νόμο στο γερμανικό στρατό, όταν εκτελείται ένας Γερμανός στρατιώτης, να εκτελούνται 50 ντόπιοι. Και αν δεν τον εφαρμόσω, κινδυνεύω και εγώ ίδιος. Του λέει ο Γέροντας, παιδί μου, λέει, μου ότι υποσχέθηκες, πρέπει να το κάνεις. Λέει, Γέροντα, δεν γίνεται τίποτα. Λέει, ζήτησε άλλη χάρη, λέει. Αυτή δεν μπορώ να την κάνω. Λέει. Και τότε του λέει ο Άγιος Γέροντας, καλά, λέει, θα ζητήσω κάποια άλλη χάρη. Αντί για αυτούς τους 125 νέους, να εκτελέσεις εμένα, λέει, πρώτα, να βάζεις πρώτα εμένα σειρά και μετά, λέει, έστω αν θες και τους υπολείπους, και θα το θεωρήσω αυτό, λέει, μεγάλη χάρη και μαρτύριο για τον Χριστό. Και όταν το άκουσε αυτό, ο Γερμανός συγκλονίστηκε και του λέει, καλά Γέροντα, λέει, στους χαρίζω, λέει, όλους, μόνο, λέει, να μου υποσχεθείς ότι οι ντόπιοι, λέει, δεν θα κάνουν δολιοφθερές στις εγκαταστάσεις του αεροδρομίου. Και λέει ο Γέροντας, το υπόσχομαι, παιδί μου, και επειδή ήξερε και ο Γερμανός πόσο σεβασμό του είχαν έτσι όλο το νησί, το έτσι δέχθηκε και μάλιστα όπως τώρα τελευταία το μάθαμε, ότι και αυτός ο Γερμανός ήταν κατά τα 3/4 Ρώσος. Είχε δηλαδή ρωσικές ορθόδοξες ρίζες και φαίνεται και αυτό έτσι μίλησε στην ψυχή του, γιατί και όταν ήρθε εκεί στο μοναστήρι είδε και ένα ρωσικό πίνακα που αναγνώρισε εκεί την πατρίδα της μητέρας του. Μεγάλη λοιπόν αγάπη για την πατρίδα είχε ο Γέροντας, χωρίς αυτό βέβαια να αναιρεί και την αγάπη του προς τους άλλους λαούς. Πόθος του ήταν όλοι οι λαοί, ακόμα και οι εχθρικοί και οι τελείως απομακρυσμένοι, να επιστρέψουν στον αληθινό Θεό. Και γι' αυτό κάποια στιγμή όταν έμαθε ότι ο Κεμάλ Ατατούρκ είχε αποκτήσει τον μουσουλμανισμό και προβληματιζόταν προς τα που να στραφεί, ήθελε να πάει να του μιλήσει για να τον προσελκύσει στην Ορθοδοξία, αλλά όταν πήγε στην Κωνσταντινούπολη εκεί το Πατριαρχείο δεν τον άφησε και έτσι επέστρεψε. Επίσης ο Άγιος Γέροντας είχε αγάπη και προς όλη την κτήση, αλλά και οι κτήσεις τον σεβότανε. Αναφέρουμε έτσι ένα χαριτωμένο περιστατικό που μας το διηγήθηκε κάποιος αυτόπτης μάρτης. Κάποτε έτσι πήγαινε με το αυτοκίνητο στον δρόμο, ένα στενό χωματόδρομο εκεί στην Πάρο, και στον δρόμο βγήκε μια γελάδα και σταμάτησε το αυτοκίνητο, δεν μπορούσε να προχωρήσει. Κοναρίσματα οδηγός, φωνές, τίποτα η αγελάδα, εκεί έμενε. Σε κάποια στιγμή λέει ο Γέροντας, για να βγω, λέει, και εγώ, λέει, να δοκιμάσω. Πάει λοιπόν στο αυτί της αγελάδας, κάτι της ψιθύρισε. Και αμέσως η αγελάδα σηκώθηκε και έφυγε. Έτσι και τα άψυχα ακόμα, λέει, σέβονται, λέει, τους Αγίους, γιατί όπως λένε οι Άγιοι, μυρίζουν, λέει, αισθάνονται την προοπτωτική αθωότητα, την καθαρότητα που είχε ο Αδάμ πριν από την πτώση. Με αυτήν την αγάπη, έτσι, την αγαθότητα κουβαλούν οι Άγιοι. Είπαμε ότι αγαπούσε την Ελλάδα μας και ιδίως την νεότητα της Ελλάδος. Ο ίδιος ήταν δάσκαλος πριν γίνει μοναχός και εκεί όταν ήταν δάσκαλος, έτσι τα παιδιά, λέει, είχαν εκπαιδευτεί έτσι, έχει εκπαιδεύσει, ώστε και μέσα στο σπίτι να γίνονται παράδειγμα τα παιδιά στους γονείς. Και πήγαινε στην εκκλησία, είχε κάνει χορό και πονούσε και έκτισε και σχολεία και στην Πάρο και βοήθησε και πολλούς νέους να σπουδάσουν
μερικοί μετά δεν το αναγνωρίζουν, αλλά τέλος πάντων. Ένα άλλο σημείο που επέμενε ο Άγιος Γέροντας ήταν η δικαιοσύνη και η αγάπη και μέσα στην Εκκλησία. Όταν το 1974 εκθρονίστηκαν αδίκως οι 12 Μητροπολίτες, τότε έτσι πολύ πόνεσε ο Γέροντας και λίγο αργότερα το 1976 απέστειλε υπόμνημα προς την Ιερά Σύνοδο, όπου μεταξύ άλλων ζητά να επαναφέρουν στους Μητροπολιτικούς θρόνους τους αυτούς που αποβλήθηκαν από τους θρόνους τους χωρίς να έχουν εγκλήματα ενοχοποιητικά. Μάλιστα εκείνους που ήταν και είναι άξιοι της αποστολής και κλήσεώς τους. Αλλά επειδή τώρα είχαν πάει οι άλλοι, κάνει εκεί μια οικονομία. Ποια οικονομία? Λέει, ας μη εκδιωχθούν οι νυν κατέχοντες στους θρόνους τους, για να μην διονυστεί το κακό. Νόμιμο και αυτό βέβαια λέει δεν είναι, το κανονικό είναι να φύγουν τελείως αυτοί που κατέλαβαν τους θρόνους. Αλλά χάριν της ειρήνης και της αγάπης θα γίνει η κατοικονομία. Οι Μητροπόλεις λέει που έχουν πολλούς κατοίκους να μοιραστούν και ως αδελφοί αγαπημένοι οι αποβληθέντες και οι κατέχοντες στους θρόνους να διοικούν ο καθένας τη Μητρόπολη του. Εξ ανάγκης και νόμου μετάθεσης γίνεται, αλλά όχι κατάχρησης. Ένα άλλο ζήτημα που για το οποίο αγωνίστηκε ο Άγιος Γέροντας είναι για το θέμα του μοναχισμού και γενικότερα της αφιερώσεως. Και στάθηκε και ένας συνδετικός κρίκος και μεταξύ αδελφοτήτων και μοναχισμού. Γιατί ο Όσιος Γέροντας έτσι συνένωνε στο πρόσωπό του, είχε χρηματίσει μαθητής του πατρός Ευσεβίου του Μαθεοπούλου, τον οποίο πολύ τον ευλαβείτο, του ιδρυτού της ζωής. Μάλιστα, χθες έτσι διάβαζα ένα περιστατικό που αναφέρει και μου έκανε πολύ εντύπωση, και ας το αναφέρουμε και για μνημόσυνο του πατρός Ευσεβίου. Το αναφέρει ο Άγιος Γέροντας εκεί. Λέει, είχε πάει κάποιος στον πατέρα Ευσέβιο και άρχισε να τον επενεί. Να του λέει, Γέροντα, λέει, είστε λέει, Άγιος εσείς, λέει, είστε Άγιος. Οπότε λέει ο πατήρ Ευσέβιος, άρχισε να λέει, όχι λέει, πλανιέσαι λέει, δεν είμαι Άγιος. Και άρχισε λέει να φτύνει τον εαυτό του, λέει, να φτύνει τα ράσα του, να κάνει αυτά, δεν είμαι ο χειρότερος αυτά λέει. Βλέπετε λέει τι ταπείνος είχε λέει. Γι' αυτό και τον χαρίτωσε ο Θεός και έκανε λέει τόσο έργο. Τον θαύμασε τον πατέρα Ευσέβιο. Μαθητής και του Αγίου Νεκταρίου, έτσι που είναι θα λέγαμε έτσι και ο Άγιος Νεκτάριος ένας ανακαινιστής και του μοναχισμού στις μέρες μας. Και επίσης και μαθητής και άλλων έτσι και των λογοβαρδιτών πατέρων Αγίων Γερόντων, γιατί και εκεί στο μοναστήρι μας είχαν έρθει μετά το 1825 πνευματικοί απόγονοι των Κολυβάδων, οι οποίοι είχαν αυτή την παράδοση. Και σε αυτή την παράδοση, με την ευλογία του Αγίου Νεκταρίου, εγκεντρώθηκε και ο Άγιος Γέροντας. Γιατί όταν πήγε να πάρει την ευλογία του Αγίου Νεκταρίου, για να πάει στο Άγιον Όρος, συνδεόταν εδώ από την εκκλησία που λειτουργούσε ο Άγιος Νικόλαος ο Πλανάς, τον προφήτη Ελισαίο, πήγαινε και ο Άγιος Νεκτάριος, εκεί εκκλησιαζόταν και ο Άγιος Φιλώθης, τότε ήταν στρατιώτης, εκεί που βεψέναν και ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης και ο Μωραϊτίδης. Λοιπόν, όταν πια αποφάσισε να φύγει για μοναχός, πήγε να πάρει την ευλογία του Αγίου στην Αίγινα. Και μάλιστα λέει εκεί ότι όταν πήγε, βρήκε έναν γέροντα εκεί που εργαζόταν στα κτήματα με κάτι παλιόρασα, δεν κατάλαβε ποιος ήταν. Και πάει του λέει, δεν μου λέτε λέει, ο Άγιος Πενταπόλεως πού είναι λέει. Του λέει αυτός ο γέρος, λέει, πήγαινε λέει, παιδί μου λέει, στο Αρχονταρίκ λέει, και θα έρθει. Και όταν πήγε, ήρθε αυτός ο γέροντας με τα ασκισμένα ράσα που εργαζότανε, που ήταν ο Άγιος Νεκτάριος, και τότε το έβαλε βαθιά έτσι μετάνοια, λέει, γέροντα λέει, εσείς ήσασταν λέει, και σας μίλησα έτσι λέει, καταφρονητικά λέει, το νόμιζε ένας εργάτης. Και το
τότε λέει, έμαθα λέει να μην λέει έτσι περίφρονο λέει κανένα. Και τότε λοιπόν είπε στον Άγιο Νεκτάριο, θέλω να φύγω λέει, για το Άγιον Όρος. Ο Άγιος Νεκτάριος είχε περάσει από την Πάρο. Είχε χρηματίσει με το χιάρις της Νέας Μονής Χίου σε ένα μετόχι που είχαν στην Πάρο, στα Θαψανά. Και είχε συνδεθεί με τον Άγιο Αρσένιο της Πάρου, που είχε πνευματικό, και με τους πατέρες της Λογκοβάρδας, τους οποίους πολύ εκτιμούσε, και ιδίως τον γέροντα Ιερόθεο, που θαύμαζε το χάρισμά του εναντίον των δαιμονίων. Λοιπόν, και του λέει, παιδί μου, να πας στη Λογκοβάρδα, του λέει ο Άγιος Νεκτάριος του Κωνσταντίνου τότε, του Ζερβάκου. Ο Κωνσταντίνος όμως επέμενε, λέει, όχι, λέει, θέλω να πάω στο Άγιον Όρος. Και του λέει ο Άγιος Νεκτάριος, καλά λέει, πήγαινε στο Άγιον Όρος, αλλά πάλι στη Λογκοβάρδα θα καταλήξεις. Και πράγματι πήγε για το Άγιον Όρος, το φυλακίσανε εκεί, μαζί με έναν φίλο του, τον Νικόλαο τον Μητρόπολα, στη Θεσσαλονίκη. Τους πιάσανε οι Τούρκοι γιατί τους θεώρησαν κατασκόπους της Ελλάδος. Ήταν τότε τουρκοκρατούμενη Θεσσαλονίκη, τους φυλάκισαν και μάλιστα ο Άγιος Γέροντας πήγε και διαμαρτυρήθηκε για αυτό που τους φυλάκισαν, τους κρατούν στη φυλακή και κόντεψαν να πάνε για εκτέλεση. Και με θαύμα εμφανίστηκε ο Άγιος Δημήτριος και τον γλίτωσε και τότε έτσι γύρισε στην Ελλάδα και είχε και άλλη έτσι αποκάλυψη και ήρθε πράγματι στη Λογκοβάρδα και έγινε εκεί μοναχός και κατόπιν βέβαια ιερομόναχος και μετά ηγούμενος. Έβλεπε λοιπόν ότι η φθορά του μοναχισμού ποια είναι. Είναι το εάν ξεφεύγει από το σκοπό του. Έλεγε ας πούμε παραδείγματος χάρη ότι το Μέγα Σπήλαιο εκεί είχαν κτίσει ένα τουριστικό κέντρο, ένα σαν ξενοδοχείο ξενώνα, σαν ξενοδοχείο, κοντά στο μοναστήρι. Και τι έγινε, κάνανε εκεί χορούς, κάνανε κοσμικά πράγματα και καθώς λέει μοναχοί και τα βλέπανε λέει. Αυτός ο υφηρμός λέει τι θα φέρει λέει. Θα φέρει την κατάπτωση του μοναχισμού και μετά μαραζώνει πια, δεν μπορεί να αναθάλει ο μοναχισμός. Είναι δηλαδή θέμα να εξυγχρονιστεί ο μοναχισμός, αλλά είναι θέμα να επανέλθει στις πατερικές του βάσεις. Εκεί λέει που Άγιοι κτήτορες λέει τον έχουν θεμελιώσει. Γι' αυτό και λέει οι μοναχοί λέει, δεν χρειάζονται λέει, ούτε ραδιόφωνα λέει, ούτε περιοδικά λέει τίποτα. Έχουν λέει τα πατερικά βιβλία λέει, αυτά λέει τους αρκούνε. Μπορεί λέει τα ορθόδοξα περιοδικά να χρειάζονται για τους λαϊκούς λέει. Αλλά ο μοναχός λέει το πατερικό βιβλίο, εκεί πρέπει να εντρυφά. Εκείνη έτσι θα λέγαμε τα νάματα, η πηγή. Ονόμαζε δε την ιδιορυθμία δαιμονορυθμία, όπως ο Άγιος Αρσένιος ο εν πάρω. Λέει το μοναστήριο ότι δεν πρέπει να είναι ιδιόρυθμο, να είναι κοινόβιο. Εκείνοι λέει οι παλαιοί πατέρες ήταν ουρανόφρονες, εμείς ηλόφρονες. Γι' αυτό και τις τελετές που κάνανε στο Άγιον Όρος τότε για τη χιλιετία, έτσι έλεγε ότι δεν πρέπει να γίνουν λέει, με κοσμικό τρόπο, να προσκαλέσουν ετεροδόξους και τα λοιπά. Δεν είναι αυτά λέει. Να ξοδευτούν χρήματα πολλά. Λέει τα χρήματα δώστε για τους φτωχούς λέει, μοναχούς και λαϊκούς. Και να γίνουν κάποιες τελετές, αλλά σεμνές, με λατρεία μέσα. Γιατί λέει δεν πρέπει να γίνουν συμπροσευχές. Πολύ βασικό αυτό. Με ετεροδόξους. Απαγορεύονται οι συμπροσευχές. Και άλλα έτσι πολλά. Βλέπετε ότι ο γέροντας δεν δίσταζε να ψέξει ακόμα και παραπτώματα και κληρικών και μοναχών, χωρίς να φοβάται τυχόν σκάνδαλο. Γιατί έβλεπε ότι το αληθινό σκάνδαλο είναι οι πτώσεις. Ο έλεγχος, ο σωστός ο έλεγχος δεν σκανδαλίζει αλλά οικοδομεί. Ένα δε άλλο σημείο πάλι της θεολογίας του Γέροντος που βλέπουμε τακτικά είναι ότι έλεγε ότι ζούμε σε έσχατες ημέρες. Ανέφερε ένα ρητό του Αγίου Άννου Χρυσοστόμου που λέει ότι το τέλος του κόσμου θα έρθει όταν θα εκλείψει η εδώς από τις γυναίκες, η ντροπή, έτσι αυτή που έχει φυτέψει ο Θεός.
Και όταν οι γυναίκες θα γίνουν σαν τους άντρες,